έχει πάντα στο στρόχαστρό του αυτούς που αγωνίζονται, οργανώνουν και διεκδικούν. Η καταδίκη της συμμορίας των Χρυσαυγητών ήταν προφανώς μια σημαντική αλλά και αυτονόητη απόφαση από τα δικαστήρια. Μια απόφαση που ήρθε πολύ αργά μετά από εκατοντάδες επιθέσεις σε πρωτοπόρους αγωνιστές, εργάτες, φοιτητές, μαθητές, μετά από εκατοντάδες δολοφονικές επιθέσεις στους κολασμένους αυτής της γης, τους πρόσφυγες και μετανάστες, μετά από δολοφονίες του Λουκμάν, του Παύλου Φίσα. Η πραγματικότητα επιβεβαιώνει σήμερα αυτό που εκατοντάδες σωματεία, μαζικοί φορείς τονίσαμε τη μέρα της καταδίκης της Χρυσής Αυγής. Είναι εγκληματίες επειδή είναι ναζιστές και φασίστες. Και ο φασισμός δεν μπαίνει στην άκρη με δικαστικές αποφάσεις, αλλά πρώτα και κύρια με την αποφασιστική δράση του εργατικού λαϊκού κινήματος. Άλλωστε, αυτό το κίνημα ήταν που επέβαλε να κινηθεί ο εξοργιστικά αργοσκρατικός μηχανισμός για να συλληφθούν και τελικά να καταδικαστούν οι επικεφαλείς της εγκληματικής οργάνωσης. Φράξαν το δρόμο σε έναν άνθρωπο.